Ο γιατρός είναι εδώ, μην αγχώνεστε. Παρακαλώ οι γιατροί να έρθουν εδώ. Όλο το επιτελείο. Γιατρέ μου. Κάνετε κουψαλή παρέα. Τι βλέπετε? Καλά στην κάνει μετά. Καλά στην κάνει κουψαλή. Ο Γλιγόρης αυτή τη στιγμή κινδυνεύει. Χρειάζεται επειγόντως μία ποτσοκαΐνη. Μια ποτσοκαΐνη παρακαλώ. Η βοηθή. Η βοηθή να φέρει μια ποτσοκαΐνη. Δώσ'. Έτσι. Τρομπάρσε. Έτσι. Δώσ'. Εδώ Μελινάκη πρόσεχα. Γιατρέ μου, δεν βλέπω βελτίωση. Έχει έρθει και μία ειδική νοσοκόμα, σεξουαλικώς αποδεδειγμένη στους βαριά ασθενείς ότι κάνει θαύματα. Για παρακαλώ πολύ. Δώσ' γιατί. Δώσ'. Βάλε και το στόμα. Βοήθεια με το στόμα. Για να δούμε. Δώσ' γιατρina μου. Δώσ'. Αυτός είναι Ταύρος. Παρακαλώ πολύ. Μισό λεπτό. Πού είναι ο Γλίγορος? Φτάσαμε. Πότε θα το δούμε? Το λίγο ποιο είναι? Ρε, ξέρω το θα πω, αλλά... Δυστυχώς έχει έμφραγμα και πολύ δύσκολο να επιβιώσει. Έχει πάθει έμφραγμα. Μπροστά. Κάντε καλά το παιδί. Γίνεται τίποτα γιατρέ? Θα γίνει τίποτα γιατρέ? Παιδιά, κάτι θα γίνει. Έχει έρθει μια διακεκριμένη επιστήμονας από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Πού είναι? Λεφτά έχουμε. Έχουμε λεφτά. Είναι λίγο ακριβή. Έχουμε λεφτά. Η κυρία αυτή έχει σπουδάσει ανωτάτη γαμική. Ναι. Και πειραματίζει σε ένα καινούριο τρόπο σεξολογία. Τι κάνεις παιδιού? Τι κάνεις παιδιού? Κάντε τα πάντα αρκεί να γίνει καλά. Να γίνει καλά. Τι βλέπεις γιατρina? Πάμε πάλι γιατρina. Δώσ' πάλι παιδί. Δώσ'. Πάμε τέσσερις επαναληπτικές. Έλα γόνια μου. Έλα παιδί μου. Δώσ' παιδί μου. Έλα καμάρι. Παιδιά, τι έγινε παιδιά? Το πέος είναι σε πλήρη στήση. Αυτό έλειψε να μην είναι. Λοιπόν, η επιστήμη παρόλο στις εξετάσεις και τις έρευνες που έχει κάνει για τον Γρηγόρη, μήπως μπορέσει και τον συνεφέρει ένα τέτοιο λεβέντη άντρα, όμορφο και κομμενιάρη. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει τα πάντα. Η επιστήμη βλέπει ότι γιατρέ, μην το βάζεις κάτω. Όλα είναι, αυτή τη στιγμή όλα υπολειτουργούν εκτός από το πέος. Το πέος αυτή τη στιγμή του Γλιγόρη είναι σε πλήρη και αξιοπρεπή στήση και θέλει επειγόντως τη γυναίκα του. Είναι πειρατάκι, δεν κρατάει. Να τα μάσου ο Γλιγόρης και να έρθει η γυναίκα. Μήπως το θέμα είναι καθαρά ψυχολογικό? Για να έρθει η γυναίκα παρακαλώ του Γλιγόρη. Παλικάρι μου, άντρα μου, ψυχή μου, ανάσα μου, αναπνευστήρα μου, διαμάτι μου. Τι με κουπάει εδώ? Κάτι με κουπάει εδώ σκυλιά μου ρε. Κάτι με κουπάει εδώ. Πουτσούλα μου εσύ, αντρούι μου. Τρέ, έχω πρόβλημα. Κάτι με γραζάει από εδώ κάτω, κάτω από χαμηλά. Να σε βοηθήσω καμάρι, να σε βοηθήσω. Να σε βοηθήσω, έλα. Γρηγόρη μου, αντρούγι μου, έδωσα τα πάντα. Να σε βοηθήσω μπάρμπας, καμάρι, έλα. Ναι. Έλα, σίγουρη να Τι γίνεται αυτό παιδί, γίνεται τίποτα? Δεν ξέρω. Τι κάνετε αυτό στο παιδί? Ρε βόλια, μίλα παιδί μου.
Μίλα, πες κάτι, παιδί μου. Πάμε. Γιατρέ, τι θα γίνει τελικά? Γιατρέ, έχουμε λεπτά, παιδί. Μήπως μη σκέφτεσαι τα λεπτά. Τι θα γίνει? Παρτούζα θα γίνει. Βλέπω εδώ πέρα μάνα και κόρη. Τον παίρνετε παρτούζα το Γλιγόρη. Αφήστε το παιδί. Υπάρχει καμιά ανακοπή καρδιάς? Όχι, να αφήσει το παιδί να το ευχαριστηθεί. Αρχίατρος εξειδικευμένος. Γιατρέ, αφήστε το παιδί. Που έχει έρθει από το Τέξας της Αμερικής, πίτιδες για το Γλιγόρη. Ας κάνει και αυτό στα πάντα. Όχι, δεν μπορώ, δεν αντέχω. Και είπα και ελάχισα. Ο Γλιγόρης έχει πάθει έμφραγμα και αυτή τη στιγμή είναι τα πάντα νεκρά. Μόνο το πέος εις πλήρην και μεγαλοπρεπήν στήσει. Όλα νεκρά. Το πέος, γιατρέ. Λυπάμαι, αλλά το πέος δεν έχει καμιά συμμετοχή με το αναπνευστικό σύστημα. Γόλια μου, σήκω παιδί μου. Σκάσε. Δεν σκάω, δεν το βάνω κάτω, όχι. Το κατάπια του φαρμάκι του διπάντρεψαμε και. Αυτό δεν το καταπίνω, δεν μπορώ. Δεν μπορώ χωρίς το γόλια μου. Δεν μπορώ. Σκάσε μάνα, σκάσε. Γιατρέ, πάρε παιδί με λεπτά. Μην το σκέπτεσαι το. Εδώ λεπτά, πάρε. Να, πάρε εδώ παιδί. Πόσα θα έχεις? Φαγγελάκι που είναι, φαγγελάκι δεν...